Έλα ρε Παπασάβα, μίλα να μου. Αρχήν να σε ενημερώσω ότι τα Lipton Ice Tea είναι πολλά καλά ποτά, γεμάτα ενέργεια, πρωτεΐνη. Τράβα λίγο πίσω να φαίνονται τα παπούτσια. Εκεί. Μίλα λίγο πιο δυνατά. Αυτό που παρακολουθεί τώρα είναι σποσαρισμένο από τη Lipton Ice Tea και από τα παπούτσια τα Nike, τα οποία όπως βλέπετε έχω κρεμάσει. Θα ήθελα επίσης να σε ενημερώσω ότι είμαι έτοιμοπόλεμος για τον αγώνα σε περίπτωση που χρειαστεί. Παπασάβα, εκείνη η φωτογραφία που αναρτήθηκε, να αναφέρεις κάτι? Εντάξει, ήταν μια συζήτηση περί διαπραγμάτευσης Δηλαδή, για ανταλλαγή μαγιών. Από ό,τι βλέπετε ο νεαρός στο πλευρό μου ήταν άτριχος σε όλο το σώμα και προθυμοποιήθηκα μιας και είμαι φουλ από τρίχες. Ενημερώθηκα ότι έχει για τατού από τον Τάτσα. Μάλιστα είναι τα κοινά που έχουμε, από ό,τι μπορείτε να δείτε, έχω και εγώ Τάτσα από τον Τάτσα. Οπότε είχαμε κάποια κοινά και βρεθήκαμε σε γνωστό παράγει στο χωριό για να διαπραγματευτούμε διάφορα Ήπιες πράγματα. και αλκοόλ εκείνη τη νύχτα? Όπως μπορείτε να αντιληφθείτε, το ποτήρι ήταν γεμάτο κοκακόλα. Ο στάρ της ομάδας ο Ματσάκητσαν δεν ήταν για μένα, επειδή... Ήταν λίγο μπάρα και στο πλευρό μου, στην αριστερή μου Μα πλευρά έχουμε- και ήταν συνεχώς σε εγρήγορση γιατί κουνιούνταν κολλά μπροστά του και ήταν υπεύθυνο να τα χτυπά Όχι, για να δίνει... τούτα μεν τα λαλείς, τούτα μεν τα λαλείς. Όχι, τούτα δεν τα βάλω. Κάτι... Αυτά, πρέπει να αναχωρήσει το λεωφορείο. Αυτά είχαμε για σήμερα. Αυτά. Ναι. Να πάρουμε και τους άλλους. Τσιμούνται όλοι, περιπτώ να αναφέρω ότι τσιμούνται όλοι εκτός εμένα που έχω έτσι μάκια έτοιμα να πάω απ' έξω. Φύγε από το πλάνο ρε Παπασάβα, πιάμε σε σένα. Εντάξει.